Πάρκινγκ. Κάνω όπισθεν, κοιτάω, περνάει λεωφορείο. Το θυμάμαι full χαρακτηριστικά. Κοιτάει, περνάει λεωφορείο. Βάζω όπισθεν. Κάνω έτσι. Ισιώνω το τιμόνι και με παίρνει. Κάτσε, έριξε κάποιος donate. Πες, βούλωσε το βρεβλάκα ηλίθιε. Ισιώνω το τιμόνι, κάθομαι έτσι. Και επειδή η Νάσια δεν μπορούσε να χαλαρώσει ρε φίλε από το τρυπάνι δίπλα, πάω να την πάρω τηλέφωνο να της πω, ξέρω εγώ, ότι βγήκα και του είπα να σταματήσει του αλνού και να ξέρεις τώρα σταμάτησε, θα ξεκινήσει στις 6. Και πιάνω το κινητό, παίρνω τηλέφωνο την Άσια, οδηγάω και έτσι όπως οδηγάω, κοιτάω ξανά το κινητό για να δω αν μου απάντησε η Νάσια. Με το που απαντάει το τηλέφωνο η Νάσια, κάνει το αμάξι ένα ντουφ. Με πετάει από την αριστερή μεριά του δρόμου, φεύγει το κινητό, έτσι όπως εγώ συνεχίζω, γυρνάει μετά έτσι, σταματάω, κατεβαίνω κάτω από το αυτοκίνητο, βέβαια δεν κατάλαβα τίποτα. Είμαι έτσι, ξέρω εγώ, κατεβαίνω από το αυτοκίνητο, κατεβαίνω κάτω, κοιτάω, βλέπω τη ρόδα μαλάκης να έχει σπάσει και με το που το βλέπω αυτό αρχίζω και κλαίω. Έκλαψα κανονικά, μου έπεσαν δάκρυα κανονικά ρε. Μου έπεσαν δάκρυα κανονικά, στεναχωρήθηκα, λέω πάλι έσπασε αυτό το τάσι ρε μαλάκα. Τι θα πω ρε βλάκης, το είπα βουλώστε το ρε μαλάκης, κοιτούσα το κινητό ρε μαλάκα και έπεσα πάνω στην κολόνα ρε μαλάκα.